Ιάσονα. Χριστίνα, εσένα σκεφτόμουν να πάρω τώρα. Κοίτα, Ιάσονα, σε πήρα να σου ζητήσω συγγνώμη. Φέρθηκα λίγο ακραία, εντάξει, δεν τρέχει τίποτα. Δεν έπρεπε να σε χαστούκίσω. Ναι, κι εγώ αυτό ήθελα, να σου ζητήσω συγγνώμη. Άρα τα ξεχνάμε όλα, έτσι, φίλοι. Ναι, φίλοι. Αν θέλεις μπορούμε να συναντηθούμε, να τα πούμε και από κοντά. Να συνεχίσουμε τη συζήτηση χωρίς να έχει συμβεί τίποτα φυσικά. Θέλεις? Εντάξει, έρχομαι. Εκεί που βρεθήκαμε. Γεια. Γεια. Συγγνώμη. Μίλα πρώτη. Συγγνώμη, Ιάσονα, που αντέδρασα έτσι πριν. Δεν έπρεπε. Και δεν είσαι ερωτευμένος μαζί μου, νομίζεις. Ναι. Ναι, έχεις δίκιο. Ούτε καν νομίζω. Νόμιζα. Τέλος πάντων, αυτό το ξεχνάμε. Πες μου, τι θέλεις να μου πεις? Αλήθεια? Μην αντιδράσεις. Η Νάντια με έστειλε. Ιάσονα, άκουσέ την. Μην κόβεις τους δρόμους, υποφέρει. Δεν ήταν δική της επιλογή να σε εγκαταλείψει. Και εσύ που το ξέρεις? Που ξέρεις ότι σου λέει αλήθεια? Αν στο παίζει απλά καλή? Η Νάντια δεν το παίζει καλή. Είναι. Καλά. Όλες το ίδιο παραμύθι δεν πουλάνε? Ωραία. Τι συμπαθούσες πριν μάθεις? Το ένστικτό σου. Και? Ακόμα κι αν τώρα εξηγείται ωραία, πριν 17 χρόνια ένα καθαρματάκι και μισό ήτανε. Τώρα το αν μετάνιωσε μετά από τόσα χρόνια, εμένα δεν μου λέει. Και στο κάτω-κάτω καλά η Νάντια. Η άλλη όμως που σε μεγάλωσε, δεν τη λυπάσαι καθόλου. Τι σου έκανε? Τι μου έκανε? Είδε φράγκα και πήγε να με αποκαταστήσει. Βλακίες. Τη λατρεύεις, έτσι? Την Κέτη εννοώ. Ναι. Πρέπει να έχει πληγωθεί πολύ τώρα. Τότε γιατί τη τιμωρείς με αυτόν τον τρόπο? Γιατί δεν κουστάρω που έκανε κόμμα με την άλλη πίσω από την πλάτη μου. Μαζεύω λεφτά γιατί θα την κάνω από το σπίτι. Και δεν με ενδιαφέρει, θα της το πεις. Προσπαθείς να μου κάνεις φιγούρα, να μου τον παίξεις μεγάλος? Χριστίνα, είμαι μεγάλος. Και δεν σου κάνω φιγούρα. Καλά, εντάξει. Δεν ξέρω τι άλλο να σου πω. Το μόνο που σου ζητάω είναι να είμαστε σε επικοινωνία, εντάξει? Και να θέλω να σου πω, όχι, μπορώ. Έλα. Και αυτό που έχεις βάλει στο μυαλό σου για μένα να το ξεχάσεις, εντάξει? Το ξέχασα, ήδη σου είπα, τέρμα. Το ξέχασα. Χαίρομαι. Λοιπόν, μιλάμε. Και κάτσε και σκέψου όσο σου είπα, εντάξει? Έλα στη φίλη σου. Γεια σου, Ιάσονα. Γεια σου. Και κάτσε και σκέψου όσο σου είπα. Έλα στη φίλη σου. Γεια σου, Ιάσονα. Ιάσονα, σε παρακαλώ, αγόρι μου. Κοντεύω να τρελαθώ. Γύρνα σπίτι μας. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είδες ότι έχουνε φράκα και είπες να με πουλήσεις, Τι μας τάξανε, ρε μάνα? Τίποτα, αγόρι μου, στορκίζομαι. Δεν φταίει κι αυτή η γυναίκα. Πίστεψέ την. Αλήθεια σου λέει. Ό,τι έγινε για να μάθεις την αλήθεια. Να ελαφρώσει η καρδούλα σου. Για το δικό σου καλό. Δεν θέλω να ακούσω άλλα ψέματα. Παράτα με. Ιάσονα! Τι θέλεις, φύγε!